είναι σχεδόν απελπισμένοι από τους φοιτητές και κάτι θα πρέπει να γίνει γι' αυτό. Θεωρώ ότι η ευθύνη ανήκει εξ ολοκλήρου στην απόφαση της Συγκλήτου να πιστώσει κωδικό του προϋπολογισμού με 0 και στο ότι εγκρίθηκε ο προϋπολογισμός και από το Συμβούλιο Ιδρύματος. Και εν συνεχεία πήγε στο Υπουργείο. Το Υπουργείο ενέκρινε ένα προϋπολογισμό, ο οποίος όμως είναι κάτι πολύ γενικό, τον είδα πρόσφατα, έσοδα-έξοδα. Αλλά είμαστε σε συνεχή επαφή με το Υπουργείο. Κοιτάξτε, το Υπουργείο υπάρχει και κάτι που λέγεται αυτοδιοίκητο των πανεπιστημίων. Να τα βάλουμε σε μετάξυ. Να τα βάλουμε σε μετάξυ για να καταλάβουν και τη λαθιότητα τι συμβαίνει. Πρώτα να πούμε το εξής, ότι υπάρχει. Πρώτα δεν μιλάμε για τη φετινή χρονιά. Λοιπόν, μιλάμε για την επόμενη χρονιά. Μιλάμε για την επόμενη χρονιά. Μάλιστα. Λοιπόν, και μιλάμε για το εξάμηνο εξωτερικού, όπως ονομάζεται. Ωραία, να εξηγήσουμε καταρχάς τι είναι. Λοιπόν, αν υπάρχει λίγος χρόνος γι' αυτό, για να καταλάβουν και τη λαθιότητα, γιατί είναι ένα σημαντικό θέμα και η τοπική κοινωνία έχει ευαισθητοποιηθεί πάρα πολύ. Και η περιφέρεια και ο Δήμος, όλος ο κόσμος. Υπήρχε λοιπόν σε αυτό το τμήμα των ξένων γλωσσών διερμηνίας και μετάφρασης, υπάρχει ένα εξάμηνο, το εξάμηνο εξωτερικού, όπου τα παιδιά μεταβαίνουν σε κάποια πανεπιστήμια του εξωτερικού, προκειμένου να ειδικευτούν έτσι στα αυτό που λέμε διερμηνία και μετάφραση, που είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Και νομίζω ότι για το θέμα της διερμηνίας. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Δεν ξέρω πόσο απαραίτητο είναι, και για τις μετάφρασεις εγώ θα σας έλεγα έτσι. Η μετάφραση δεν είναι καθόλου εύκολη υπόθεση. Όχι βέβαια. Εννοώ όσον αφορά την εξοικείωση με την ξένη γλώσσα. Διερμηνία, τα ακούσματα. Βοηθά πάρα πολύ και έχει θεσμοθετηθεί όλα αυτά τα χρόνια. Φέτος λοιπόν η Σύγκλητος αποφάσισε τον εν λόγω κωδικό του προϋπολογισμού που αναφέρεται στο εξάμηνο του εξωτερικού να τον μηδενίσει. Το 0 σε έναν κωδικό προϋπολογισμού σημαίνει ότι δεν μπορεί να γίνει αναμόρφωση, σημαίνει τροποποίηση προϋπολογισμού. Όπου είναι μια ολόκληρη ιστορία και το αποτέλεσμα θα ήταν να χανόταν ούτως ή άλλως, και επί της ουσίας σημαίνει ότι ο εν λόγω κωδικός ακυρώνεται. Δηλαδή καταργείται το εξάμηνο. Ψηφίστηκε λοιπόν από τη Σύγκλητο, εγκρίθηκε κατά πλειοψηφία από το Συμβούλιο Ιδρύματος. Για να είμαστε ακριβείς, για όσο αξίζει αυτό, επειδή μια και έχουμε ιδιαίτερα, να πούμε το εξής, ότι στην εισήγηση της πίσανης υπήρχε το κονδύλι των 150.000 ευρώ μέσα. Εισηγήθηκε τα 150.000 ευρώ, τα οποία όμως η Σύγκλητο δεν το απέρριψε και μπήκε 0. Ναι, αλλά και η κυρία Πρίτανης είναι μέλος της Σύγκλητου. Δεν υποκαθιστά όμως. Εγώ δεν θα κατηγορήσω κανέναν. Και δεν ξέρω και τα τεκτενόμενα της Σύγκλητου. Ωραία. Εμένα με ενδιαφέρει το ότι εγκρίθηκε από τη Σύγκλητο. Και εγκρίθηκε και από το Συμβούλιο Ιδρύματος ο προϋπολογισμός. Λοιπόν, θα μπορούσε να μπει ένα ποσό, ούτως ώστε να μην καταργηθεί ο κωδικός. Αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία του να βρεθούν χρήματα με αυτόν τον ισχνό προϋπολογισμό για αυτό το θέμα. Αλλά το 0, με συγχωρείτε, σημαίνει κατάργηση. Και αν καταργηθεί φέτος και παραδείγματος χάρη του χρόνου βρεθούν λεφτά, αυτό σημαίνει ένα πρόγραμμα σπουδών 2 ταχυτήτων. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή κάποια παιδιά θα έχουν λάβει πτυχίο χωρίς το εξάμηνο του εξωτερικού και κάποια άλλα έχοντας δοκιμάσει, έχοντας περάσει από αυτό το εξάμηνο. Αυτό δεν είναι άδικο. Αν επιτρέψετε κυρία Βαγγέλη, δεν θα ήθελα να μπω σε λεπτομέρειες που αφορούν τη λειτουργία ενός πανεπιστημίου. Σε τελευταία ανάλυση, αν κάποια στιγμή πρέπει να σεβαστούμε και αυτό το περιβάλλον το αυτοδιοίκητο του πανεπιστημίου. Το σέβομαι απολύτως, όπως και το Υπουργείο το σέβεται, από ό,τι φαίνεται. Εννοείται. Εκείνο που θα ήθελα να πω και από πλευράς πολιτικής, αν θέλετε, και από πλευράς κοινής νόμης, να πω το εξής. Εκ των πραγμάτων, όπως είπαμε προηγουμένως, τα 7 εκατομμύρια προϋπολογισμού του Πανεπιστημίου έχουν γίνει περίπου 1 εκατομμύριο και κάτι, γύρω στο 1.200. Αυτές οι 150.000 ευρώ, τα οποίες βέβαια δεν είναι κανένα φοβερό ποσό, αλλά 150.000 ευρώ στο 1 εκατομμύριο, 150.000 είναι το 10% του προϋπολογισμού. Είναι ένα ποσό σεβαστό με βάση βέβαια τα ισχνά οικονομικά ενός πανεπιστημίου. Από την άλλη, βλέπω και είπατε πολλοί και είπατε και εσείς και το διαπιστώνω εγώ αυτό, ότι υπάρχει μια ευαισθητοποίηση. Μια ευαισθητοποίηση του κόσμου για αυτό το εξάμηνο. Ξέρετε όμως κάτι. Και το σχολιάστε αν θέλετε. Αυτή η ευαισθητοποίηση κάποια στιγμή δεν θα πρέπει να συνοδεύεται και με την αντίστοιχη και με αντίστοιχες κινήσεις. Ξέρω ότι το Πανεπιστήμιο και το θεσμικό των οργάνων έχει διατραπεί στην περιφέρεια, στην δημαρχία, στο μελητήριο και σε άλλους φορείς. Λέω το εξής, ότι αν θέλουμε να είμαστε ευαίσθητοι, να λέμε ότι είμαστε ευαίσθητοι και κυρίοι με ενδιαφέρον, αυτό λοιπόν το ποσό θα μπορούσαμε να το
καταφέρουμε να το δώσουμε στο πανεπιστήμιο και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Κοιτάξτε, θα μπορούσαν πολλά να γίνουν. Βέβαια, η πολιτική του Πανεπιστημίου Οικονομική δεν είναι και θέμα φιλανθρωπίας, μολονότι σέβομαι φιλάνθρωπες πράξεις σε δύσκολους καιρούς. Θα μπορούσαν να βρεθούν χρήματα από κάποιους άλλους κωδικούς, για παράδειγμα. Νομίζω ότι αυτό το 0, ας μου επιτραπεί, είναι δηλωτικό ενός ρεβανσισμού πρώτον. Διότι καταργείς έτσι, επαναλαμβάνω, ας έβαζαν 1 ευρώ, δεν ξέρω τι, ούτως ώστε να μην καταργηθεί ο κωδικός. Και το δεύτερο είναι, γιατί μιλήσατε για αυτοδίκητο και πολύ σωστά, ότι από πότε η Σύγκλιτος παρεμβαίνει ομάς στο πρόγραμμα σπουδών ενός τμήματος. Αυτό είναι κομμάτι του προγράμματος σπουδών, είναι ένα εξάμηνο του ξένων γλωσσών διερμηνίας και μετάφρασης. Κάνοντας αυτό, αποφασίζοντας αυτό, είναι σαν να κάνει μια ομή παρέμβαση. Είναι σαν να σας λέω εγώ, για παράδειγμα, εγώ είμαι στο τμήμα ιστορίας και εσείς στο πληροφορικής, και να σας πω ότι ξέρετε του χρόνου το μάθημα που έχετε για τους υπολογιστές, σας το καταργώ. Δεν είναι αυτό μια ομή παρέμβαση? Αυτό πρέπει να το σκεφτούμε. Λοιπόν, αλλά βεβαίως και υπερασπιζόμαστε το ιερό και διαπραγμάτου του αυτοδίκητου. Θα πρέπει όμως η Σύγκλιτος, κατά τη γνώμη μου, να αναλάβει τις ευθύνες της και να ξανακοιτάξει το θέμα. Και θα πρέπει να σκεφτούμε τους φοιτητές και το περιεχόμενο σπουδών. Ξέρετε τι είπε μια μητέρα? Μου λέει, εμένα το παιδί μου θα έφερε στην νομική Αθηνών. Ήταν συνειδητή επιλογή, με τα μόρια που είχε συγκεντρώσει, να πάει σε αυτό το τμήμα. Γιατί, καλός ή κακός, είναι το μοναδικό τμήμα στην Ελλάδα. Όσο μπορούμε, ας το κρατήσουμε σε ένα επίπεδο και ας το αναβαθμίσουμε. Ας μην απαξιώνουμε τις σπουδές των παιδιών. Ωραία. Να πω όμως κάτι, να πω κάτι για να κλείσουμε το θέμα. Εγώ στέκομαι στα εσνά οικονομικά του Ιωνίου Πανεπιστημίου, τα οποία είναι δεδομένα και αποδεικτό από όλους. Έτσι δεν είναι? Είπατε προηγουμένως ότι όλα τα τμήματα πρέπει να είναι σχεδόν. Μην τα ξέρουμε όλο το δάχτυλο του κοινοβουλευτών και το συγκεκριμένο εξάμεινο αυτό, το οποίο έχει καθιερωθεί. Δεν ξέρω πόσο απαραίτητο είναι, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό για το επόμενο και τα επόμενα χρόνια. Εδώ είπατε πάλι, δεν μιλάμε για αυτό, μιλάμε για τον επόμενο χρόνο, αλλά πρέπει να εξαιρεθεί λύση. Εγώ λέω το εξής όμως, κύριε Βέκη. Κάποια στιγμή, εκτός βεβαίως και σεβόμαστε το αυτοδίκητο, το ιδρύμα των Πανεπιστημίων. Κάποια στιγμή όμως, εμείς ως κερκυραίοι, ως φορείς που εκπροσωπούμε τους κερκυραίους, πρέπει να στρέψουμε προς αυτή την προσπάθεια και να το ενισχύσουμε. Αρκετά περί ευαισθησίας, αρκετά περί του πόσο το αγαπάμε κτλ. Και όταν φτάνει η ώρα να προσφέρουμε το κάτι παραπάνω, να κάνουμε το κάτι παραπάνω, εκεί ας βρουν λύση, ας κόψουν το κεφάλι τους. Το θέλουμε όλοι το Πανεπιστήμιο να αναπτύσσεται τα επόμενα χρόνια. Αλλά δεν αρκεί όμως να το λέμε, δεν είναι? Βεβαίως, και είναι αυτό που λέμε η ετερογωνία των σκοπών στη φιλοσοφία, ότι ένα κακό θέμα όπως αυτό τελικά κατάφερε να ευαισθητοποιήσει μια κοινωνία, και είναι η πρώτη φορά στα χρόνια που είμαι εγώ στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο που βλέπω την κοινωνία και το Πανεπιστήμιο να συζητούν. Ή την κοινωνία να την απασχολεί ένα πρόβλημα του Πανεπιστημίου. Φταίει και το Πανεπιστήμιο για αυτήν την εσωστρέφεια τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά έχετε απόλυτο δίκιο, ήρθε η ώρα και το Πανεπιστήμιο να φουγκράζεται την κοινωνία και η κοινωνία το Πανεπιστήμιο. Και να είναι σε μια καλή συνεργασία. Διότι και το Πανεπιστήμιο έχει να προσφέρει στην κοινωνία, από τεχνογνωσία μέχρι. Εκ των πράγματων. Έτσι, έχουμε τμήμα ιστορίας. Εδώ να πω το εξής, όπως πληροφορικής. Έχουμε πολλά τμήματα που θα μπορούσαν να δώσουν πράγματα στην κοινωνία, αλλά και η κοινωνία να είναι αρρωγός και κοντά στο πανεπιστήμιο. Έχω την εντύπωση ότι αυτή η σχέση είναι μια σχέση η οποία χτίζεται καθημερινά. Έχω την εντύπωση πως είμαστε σε καλό δρόμο, τουλάχιστον από πλευρά της κοινωνίας, ότι η κοινωνία το θέλει και το θέλει το πανεπιστήμιο. Ενδιαφέρεται για το πανεπιστήμιο. Και τα τελευταία χρόνια παρατηρείται κατά την άποψή μου ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον των πολιτών. Βέβαια, εδώ πέρα να πούμε το εξής, ότι πέραν όλων αυτών υπάρχει και αυτό που ονομάζουμε πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα, πολιτική και οικονομική κατάσταση. Πετε μου κάτι, εσείς τώρα ως νέα βουλευτής του Κοινοβουλίου, πώς ζείτε αυτή την πολιτική και οικονομική κατάσταση, την κοινωνική κατάσταση? Ως βουλευτής κατά τη διάρκεια του κοινοβούλιο στις διαδικασίες κοινοβουλευτικές δεν καταλαβαίνω. Όχι, εννοώ. Να πω το εξής. Βιωματικά. Μέχρι τώρα ήσασταν και εσείς ένας απλός πολίτης, με τη δουλειά σας στο Πανεπιστήμιο. Τώρα πλέον παραμένετε μεν, αλλά είστε όμως την ίδια στιγμή όμως παραμένετε και στο Κοινοβούλιο που αποφασίζετε πλέον. Κοιτάξτε, είναι τεράστια. Έχετε ευθύνη για αυτή την Η ευθύνη είναι τεράστια. Νομοθετείτε πλέον. Και η εμπειρία μέσα στο Κοινοβούλιο, η διαδικασία του να νομοθετείς και να ασκείς κοινοβουλευτικό έλεγχο είναι μια συγκλονιστική εμπειρία. Σε κάνει να νιώθεις τεράστιο το βάρος της ευθύνης.
Γιατί αντιπροσωπεύεις, εκπροσωπείς και λογοδοτείς έναν ολόκληρο λαό. Λαμβάνεις αποφάσεις, ψηφίζεις νομοσχέδια. Τώρα αυτή την εβδομάδα ψηφίσαμε 2 νομοσχέδια. Είναι λοιπόν τεράστια ευθύνη. Από την άλλη θα πρέπει πάντα, νομίζω, και το λέω κάθε μέρα στον εαυτό μου, να ακούω τον άνθρωπο της διπλανής πόρτας, να συζητούμε με τον κόσμο, να ακούμε τα προβλήματά του, διότι υπάρχει, η απελπισία είναι τρομερή που υπάρχει στον κόσμο. Αυτό το οποίο ζήσαμε, νομίζω ότι αυτός ο όρος ανθρωπιστική κρίση δεν είναι, αποτυπώνει πραγματικά μια κατάσταση εν καιρό ειρήνης και σε μια ευρωπαϊκή χώρα του 21ου αιώνα. Δεν πρέπει λοιπόν ποτέ να ξεχνάμε τον άνθρωπο της διπλανής πόρτας, με τα χρέη του, με τα προβλήματά του, με την απελπισία του. Ανθρωπιστική κρίση. Αυτό πράγματι είναι κάτι το οποίο το βιώνουμε, το